σήμερα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή μας συνάντηση που σκοπό έχει να ενημερώσω τον ελληνικό λαό μέσω εσάς για τα πεπραγμένα μέχρι σήμερα, όσον αφορά και τη λειτουργία της κοινοφελούς επιχείρησης και το διάστημα που ως αντιδήμαρχος είχαν τη δυνατότητα την τελευταίο χρόνο να είμαι ως αντιδήμαρχος της ποιότητας ζωής, τομέα της ποιότητας ζωής. Ένας άλλος ιδιαίτερος λόγος αυτή την περίοδο συνδέεται με την προσωπική μου ζωή που αφορά δύο σημαντικά γεγονότα. Το ένα είναι ότι πλέον έχω υποβάλει αίτηση συνταξιοδότηση από τη δουλειά και θα προφερθώ το γεγονός αυτό εκφράζοντας τις ευχαριστίες μου στον κόσμο για την μέχρι σήμερα αντιμετώπιση, για την αγάπη και την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν στο πρόσωπό μου και πραγματικά αυτό το κομμάτι της ζωής, οι εμπειρίες και από τη συναναστροφή και τη συναλλαγή είναι πάρα πολύ σημαντικές. Έτσι λοιπόν, το δεύτερη αιτία είναι ότι αυτή τη στιγμή με την εκλογή της νέας δημοτικής αρχής τελειώνει η δική μου κλιματική περίοδος, η οποία ήταν πολύ μεγάλη για αυτή. 26 χρόνια ενεργό συμμετοχή στα δημοτικά πράγματα είναι ένα μεγάλο κομμάτι ζωής και αυτό συνοδεύτηκε από πολλά σημαντικά γεγονότα. Χαρές, λύπες, αντιμετώπιση των ανθρώπων, όλα αυτά. Μέσα από την καρδιά μου εκφράζω και τις ευχαριστίες μου για όλους αυτούς τους ανθρώπους που με στήριξαν όλα αυτά τα χρόνια. Ξεκινώντας λοιπόν τη σημερινή μας συζήτηση, θα ξεκινήσω με θα επαναλάβω μια δήλωσή μου έτσι όσον αφορά τις δηλώσεις του Αντιπεριφερειάρχη για την υποφελάσω εγώ. Όποιες, δεν ξέρω, απαντήσεις έδωσε ο Αντιπεριφερειάρχης και την υπόσχεση που έδωσε στην τελευταία ανάγκη διότι είναι για την περιφέρεια υπέρ του έργου κτλ. Δεν το αφισβητώ. Απλά εγώ τοποθετήθηκα στις δηλώσεις του, στις πρόσφατες δηλώσεις του, 3-4 μέρες μετά την απομονωσία του, την ανάλυση των υποχρεώσεων του, ότι ο αγωγός έχει προβλήματα, τεχνικά ζητήματα τα οποία στο δελτίο τύπου που έστειλε αναφέρεται, και όλα αυτά τα οποία προκάλεσαν και τη δική μου αγανάκτηση, αλλά και πολλών συμπολιτών μας. Δεν νομίζω ότι η πρώτη αναφορά του Αντιπεριφερειάρχη ήταν, και το πρώτο θέμα ήταν να μιλήσει για διαφάνεια, να μιλήσει για υπερβάσεις, για υπερτιμολογήσεις και οτιδήποτε άλλο. Εγώ επειδή απάντησα με mail, γράφος κτλ. Ζήτησα να παρευρεθεί, να ενημερώσει αν όντως συμβαίνουν αυτά τα πράγματα ή αν έχει κάποια στοιχεία, να ενημερώσει πρώτα το Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο είναι υπεύθυνο και έχει αποφασίσει για αυτό το μεγάλο έργο. Ένα έργο το οποίο η παρούσα Δημοτική Αρχή έτσι το ξεκίνησε, το έφταξε εκεί, το έφταξε και είναι πρώτο πυλών για να υλοποιηθεί. Και τα έργα τα οποία έτσι συγχρόνως έγιναν αυτή την τελευταία συγκεκριμένη περίοδο, με ενέργειες της παρούσας Δημοτικής Αρχής, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, ένα μεγάλο κομμάτι είναι ένα έργο είναι η αποκατάσταση των ζημιών 1.117.000, η επισκευή συντήρηση οδοστρωμάτων, η οποία πέρασε στις αρχές του Σεπτέμβρη από την Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας και βρίσκεται σε εξέλιξη και θα πρέπει να υλοποιηθεί πολύ σύντομα. Βέβαια, η ανακατασκευή της παραλλαγής οδού και οι εργασίες που πρέπει να γίνουν στο δημοτικό στάδιο. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να αναφερθώ τώρα στις δραστηριότητες όσον αφορά την ευθύνη η δική μου που ως πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης. Η δημοτική επιχείρηση, η κοινοφελής επιχείρηση, όπως γνωρίζετε, τα 4 αυτά χρόνια ξεκινήσαμε από ένα σημείο και σήμερα έχουμε φτάσει και λειτουργεί. Έχουν μπει οι βάσεις της, βάλαμε τις βάσεις της λειτουργίας. Δρομολογήσαμε πολλά πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν. Βέβαια, έχουμε στις πλάτη μας,
όπως γνωρίζετε, ένα χρέος μεγάλο από την προηγούμενη θητεία του κ. Κουκούλη, το οποίο παραμένει ανεξόφλητο και δεν μπορούμε να εξοφλήσουμε όλους αυτούς τους οφειλέτες τους οποίους έχουμε. Ένα ποσό 160.000 ευρώ. Και δεν μπορεί. Αυτό ναι, το παραλάβαμε από τότε. Ήταν πιο μεγάλο, το μειώσαμε με την. Ναι. Ήταν από τότε. Ναι, ήταν από τότε. Ήταν οι 44.000 που ήταν σε δικούς προμηθευτές κτλ. Και ήταν και ένα χρέος ως προς τους μουσικούς της Φιλαρμονικής 110.000, κάπου εκεί. Ναι, από το 9 και το 10. Από τη λειτουργία της Φιλαρμονικής κτλ. Και υπάρχει αυτό το χρέος, έτσι, το οποίο υπήρχε και ένα χρέος στο ΙΚΑ, το οποίο το έχουμε ρυθμίσει και το εξοφλούμε. Και σήμερα είμαστε σε πολύ, έτσι, και γι' αυτό και μπορούμε και λειτουργούμε μέχρι σήμερα, έχοντας και ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα. Η κοινοφελή επιχείρηση, έτσι, η δραστηριότητα της κοινοφελούς επιχείρησης, παράλληλα λειτουργούμε έτσι το πρόγραμμα της βοήθειας στο σπίτι, ένα σημαντικό έργο προς τους ηλικιωμένους και έχει δώσει ανακούφιση σε 100 περίπου οικογένειες. Το πρόγραμμα της διανομής τροφίμων, το οποίο λειτουργούσαμε μέχρι πρόσφατα, ελπίζω και η καινούργια διοίκηση της επιχείρησης να το συνεχίσει. Οι διάφορες εορταστικές εκδηλώσεις οι οποίες γίνονται, καθώς επίσης οι εκδηλώσεις με το Αγκαλιάζω, που συνεργαστήκαμε και έχουμε κάνει τις εκδηλώσεις με το Σύλλογο Αγκαλιάζω όσον αφορά το περιεχόμενο του Συλλόγου για πρόληψη και ενημέρωση για τον καρκίνο και όλα αυτά τα οποία έχουν παρουσιαστεί μέχρι σήμερα. Μεγάλη επιτυχία ήταν της Δημοτικής Αρχής και το γεγονός ότι αναγνωρίστηκε η Αίγινα ως πρώτη πρωτεύουσα της νεότερης Ελλάδος και την εορτάζουμε την 26η Ιανουαρίου ως εορτή τοπικής σημασίας. Είναι, πιστεύω, κάποια σημαντικά πράγματα τα οποία η λειτουργία της επιχείρησης μπορεί και ανταποκρίνεται. Βέβαια, δεν ξεχνάμε τη μεγάλη γιορτή του Φιστικιού, έτσι, το Φεστιβάλ Φιστικιού και το Φεστιβάλ Θεάτρου, το οποίο για τέταρτη χρονιά φέτος παρουσιάσαμε. Όσον αφορά τη γιορτή Φιστικιού, προς το τέλος θα αναφερθούμε ιδιαίτερα, γιατί έχει και ενδιαφέρον λόγω των πρόσφατων εκδηλώσεων των οποίων έγινε και τώρα τελείωσε με μεγάλη επιτυχία. Να πούμε για στον τομέα του πολιτισμού, λοιπόν, το οποίο έχει ευθύνη η κοινοφελής επιχείρησης, αρμοδιότητες οι οποίες μεταβιβάστηκαν στην ΚΕΔΑ με την κατάργηση όλων των νομικών προσώπων. Όπως ξέρετε, έχουμε την επίβλεψη της λειτουργίας του Πνευματικού Κέντρου της Κυψέλης, όπου λειτουργεί η κάτω αίθουσα ως αίθουσα παραστάσεων για θεατρικές παραστάσεις και εκδηλώσεις και στον πάνω όροφο έχουμε παραχωρήσει το χώρο για τη στέγαση του Πολιτιστικού Συλλόγου, Εξοραστικού Πολιτιστικού Συλλόγου της Κυψέλης. Η αίθουσα του Καποδίστρια, η οποία έχουμε επαναλάβει ότι θέλει η επισκευή, συντήρηση, μια μελέτη η οποία έχει συνταχθεί, θα πρέπει να βρεθεί χρηματοδότηση για να μπορέσει να αναγεννηστεί, να φτιαχτεί και να είναι σε ένα αξιοπρεπές περιβάλλον να γίνονται οι εκδηλώσεις και όλες οι θεατρικές παραστάσεις στον χώρο. Παρ' όλα αυτά, τοποθετήσαμε θερματικά σώματα και επισκευάσαμε πρόσφατα τη στέγη του κτηρίου, η οποία είχε υποστεί ζημιές από την πάροδο του χρόνου. Βέβαια, η λειτουργία του Μάρκελου με τον τρόπο που λειτουργεί σήμερα προσφέρει και αυτός σημαντικά, συμμετέχει σε όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις, ειδικά ο αύλιος χώρος του, ο οποίος για μένα αυτή τη στιγμή θα πρέπει να διαμορφωθεί εξωτερικά. Υπήρχαν κάποιες προτάσεις προς τη Δημοτική Αρχή για τον εξοραϊσμό και την ανάπλαση αυτού του ωραίου χώρου, στον οποίο όλοι χρησιμοποιούμε και σήμερα για τις εκδηλώσεις. Και βέβαια η λειτουργία του Λαογραφικού Μουσείου.
ένας πολιτιστικός πνεύμονας εντός των χώρων εντός της πόλης της Αίγινας. Επιπλέον πλαισιώνει και συγκεντρώνει τις περισσότερες εκδηλώσεις του νησιού μας. Τόσο η αίθουσα, όσο και ο άλλος χώρος, αλλά κυρίως και ο όροφος στον οποίο λειτουργεί το Λαογραφικό Μουσείο, είναι ένας πνεύμονας πολιτισμού. Στον χώρο λοιπόν αυτόν, από τα έσοδα από τις παραστάσεις που είχαμε, έχουμε τοποθετήσει ένα κλιματιστικό για τους χώρους και για την αίθουσα κάτω και για τον όροφο, καθώς επίσης και έχει αγοραστεί και μια μικροφωνική εγκατάσταση. Βέβαια, είναι σε εξέλιξη, όπως ξέρετε, το Ενάρδιο, το Κυβερνείο, με τις εργασίες τις οποίες γίνονται. Θα πρέπει και η Δημοτική Αρχή να υποστηρίξει αυτή την προσπάθεια, η οποία πρέπει να συνεχιστεί, ώστε να βρεθούν και υπόλοιπα χρήματα για να μπορέσει να συνεχιστεί το έργο. Καθώς βέβαια θα πρέπει να προχωρήσουν και οι επισκευές στο Ενάρδιο για τη μεταστέγαση της βιβλιοθήκης. Για να μην ξεφύγουμε από το κομμάτι του πολιτισμού, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά τώρα όσον αφορά την γιορτή Φιστικιού. Η έκτη γιορτή Φιστικιού παρουσιάζει και φέτος για μας μεγάλη επιτυχία. Και από τη συναναστροφή και τις συναντήσεις και τις συζητήσεις που είχαμε και με τους εκθέτες και με τον κόσμο, έβαλαν αυτά τα συμπεράσματα. Και οι εκθέτες της φετινής γιορτής που συμμετείχαν στη φετινή διοργάνωση έμειναν ευχαριστημένοι και από την πλευρά τους, αλλά και ο κόσμος από τις διάφορες εκδηλώσεις. Για μια ακόμη φορά και σημαντικό ρόλο έπαιξε και η τελετή έναρξης, την οποία ευθύνη φέτος είχε ένα μέλος της διοίκησης της νεοφελούς επιχείρησης, ο κ. Πίτρος, τον οποίο και ευχαριστώ πολύ. Και βέβαια οι εκδηλώσεις του πλαισίωσαν φέτος τη γιορτή Φιστικιού με την γαστρονομία για μια ακόμη φορά, την επιτροπή της γαστρονομίας για μια ακόμη φορά, έτσι να είναι στο επίκεντρο των εκδηλώσεων. Η έκθεση κεραμικών, η οποία έγινε σε ένα χώρο τον οποίο δεν πίστευε κανείς ότι θα είχε τόσο μεγάλη επιτυχία στον χώρο της αγοράς, και όσον αφορά την οργάνωση αλλά και για την παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία την Αιγινέα, η οποία είχε την διοργάνωση έτσι αυτή της εκδήλωσης. Η μερίδα για το Φιστίκι, η οποία και τα αποτελέσματα παρουσιάστηκαν και έγινε στον Ανάη, αλλά και την επομένη παρουσίαση της χρησιμοποίησης του φλοιού από το καθαρισμό του φυτικού και κομποστοποίηση από την ομάδα η οποία εδώ και 2 χρόνια επιμελείται έτσι αυτής της προσπάθειας, εξετάζει, εργάζεται εδώ στο νησί και βοηθάει τους αγρότες σε διάφορα θέματα, τα οποία μέχρι σήμερα και πέρσι παρουσιάστηκαν, αλλά και φέτος στο Δανάη έγινε ενημέρωση για αυτά όλα τα ζητήματα. Βέβαια, οι ξαναλύσεις μπορώ να πω ότι ήταν για πρώτη φορά είχαν τόσο πολύ μεγάλη συμμετοχή και επιτυχία, καθώς επίσης και το κομμάτι της παιδικής ψυχαγωγίας. Πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές, παρά τα μικροπροβλήματα τα οποία συνήθως παρουσιάζονται και δεν θα εκλείψουν αυτά, αλλά σκοπός είναι αυτά όλα να τα... Βέβαια δεν μπορεί να τα προβλέψεις, αλλά να μην παρουσιάζονται όσο το δυνατόν, να παρουσιάζονται όσο το δυνατόν λιγότερα. Είχε μεγάλη επιτυχία. Τώρα από θέμα οικονομικών κτλ. Θα γίνει κάποια στιγμή κάποια άλλη ενημέρωση, ούτως ώστε όταν θα γίνει ο απολογισμός και με την παράδοση της επόμενης διοίκησης της κοινοφιλούς επιχείρησης, θα είμαστε σε θέση να κάνουμε έναν πλήρη απολογισμό της πορείας της γιορτής Φιστικιού. Θα ήθελα να πω 2 λόγια για τον παιδικό σταθμό, μια και είχα αυτή την αρμοδιότητα.
ως υπεύθυνος δημοτικός σύμβουλος. Ο παιδικός σταθμός της Χλώης, όταν εγώ ανέλαβα το 2012, είχε ένα χρέος 45.000. Αυτό το χρέος υπήρχε προς τους προμηθευτές του παιδικού σταθμού, οι οποίοι έδιναν τα τρόφιμα για τη σύγκληση των παιδιών, και από το πρόγραμμα μέσω του ΕΣΠΑ, το οποίο πήραμε της εναρμόνισης οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής το 12-13, ένα μέρος τα διαθέσαμε για την εξόφληση αυτού του ποσού. Εντάξαμε τον παιδικό σταθμό και το 13-14, τη χρονιά αυτή, στο ίδιο πρόγραμμα, και φέτος πάλι έχει ενταχθεί ο παιδικός σταθμός στο ίδιο πρόγραμμα, με τη συμμετοχή μόνο 20 παιδιών φέτος. 20 παιδιά δηλαδή θα λειτουργήσουν και θα χρηματοδοτηθούν από το ΕΣΠΑ, και τα άλλα 20 παιδιά στον παιδικό σταθμό θα λειτουργήσουν με βάση του εσωτερικού κανονισμού λειτουργίας του Δήμου. Δηλαδή στο σύνολο 40. Όσον αφορά τη λειτουργία του βρεφονιπιακού σταθμού στο Κοντό, θα ήθελα να σας πω ότι μέχρι σήμερα, ο λόγος που μέχρι σήμερα δεν μπορέσαμε να τον λειτουργήσουμε ήταν καθαρά επειδή υπήρχε ένα πρόβλημα με την πολεοδομία. Ο παιδικός σταθμός έχει πολλά πολεοδομικά προβλήματα και η βασική αιτία ήταν αυτή. Που δεν μπορέσαμε μέχρι σήμερα να το λειτουργήσουμε. Δηλαδή να πάρουμε ρεύμα και για να μπορέσει να λειτουργήσει. Το καλοκαίρι είχε επισκεφθεί κλιμάκιο της πολεοδομίας στο σταθμό. Καταγράφηκαν όλες, να το πούμε, τα προβλήματα που υπάρχουν και σύντομα θα συνταχθεί, ήδη έχει προχωρήσει μια διαδικασία, φτιάχνεται μια μελέτη για να διορθωθούν όλες αυτές οι παρατυπίες οι οποίες υπάρχουν, για να μπορέσει να πάρει άδεια λειτουργίας ο σταθμός και να πάρει και άδεια από την πολεοδομία. Στον τομέα της αντιδημαρχίας της ποιότητας ζωής, όπως ξέρετε, εγώ ανέλαβα τον Ιούλιο του 2013 την αντιδημαρχία της ποιότητας ζωής μέσω του καλοκαιριού, και έπρεπε να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα που είχε αντιμετώπιση ο Δήμος όσον αφορά την επιτοπλίστων την καθαριότητα. Γιατί το βασικό τομέα της λειτουργίας της ποιότητας ζωής εντοπίζεται στην καθαριότητα, ενώ υπάρχουν παράπλευρα και κάποιες άλλες δραστηριότητες. Αλλά αυτό που έχει αντίκτυπο είναι η καθαριότητα. Να σας πω ότι μέχρι και σήμερα, η υπηρεσία καθαριότητας λειτουργεί με 2 κοντέινερ, 2 τράκτορες και με 4-5 αυτοκίνητα. Αυτή είναι η δυναμικότητα σήμερα της υπηρεσίας. Με αυτή την δυναμικότητα μπορούμε και μεταφέρουμε όλο το καλοκαίρι και πέρσι εν μέρει, αλλά ειδικά φέτος, 70 τόνους ημερησίως. Αυτή είναι σήμερα η πραγματικότητα, αυτή είναι η δυνατότητα μεταφοράς του Δήμου. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να μπορέσει ο Δήμος να μεταφέρει περισσότερο όγκο απορριμμάτων στη φυλή. Ενώ αυτό ήθελα να πω, τους καλοκαιρινούς μήνες παρουσιάζεται μια μεγάλη έξαση λόγω της αύξησης του πληθυσμού. Φέτος υπολογιζόταν, από ό,τι δεν έχω επίσημα στοιχεία, γύρω στις 80.000 κόσμο, ίσως και πάνω να είχαμε φέτος το καλοκαίρι, με μια εκτίμηση της υπηρεσίας ότι τα παραγόμενα απορρίμματα ανέρχονταν γύρω στους 130 τόνους. Οπότε καταλαβαίνετε τη μεγάλη διαφορά των 60 τόνων να παραμένει στους δρόμους. Αυτή είναι και η αιτία που προκαλεί την εμφάνιση της πόλης.
τα σκουπίδια στους δρόμους, αυτά, κλαδιά, κλαδέματα, στρώματα, όλη αυτή η άναρχη εμφάνιση η οποία υπάρχει και βέβαια με αυτήν και εγώ προσωπικά αλλά και κανείς μας δεν είναι ευχαριστημένος. Δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα σήμερα να λειτουργήσει ο Δήμος. Αυτή είναι και σήμερα η δυνατότητά του. Σήμερα που Σεπτέμβρη μήνα που είμαστε σε αυτή τη φάση της δημοτικής περίοδου μεταφέρονται μόνο 45 τόνοι, δηλαδή 2 ταλίκες. Έχει μειωθεί πάρα πολύ ο όγκος των σκουπιδιών και γι' αυτό και υπάρχει και αυτή η εικόνα η οποία υπάρχει σήμερα. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Τα νούμερα είναι αυτά. Δεν αλλάζει, δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα. 2 ταλίκες και 2 αυτοκίνητα που πηγαίνουμε το καλοκαίρι, συν το αυτοκίνητο της ανακύκλωσης, ενώ σήμερα έχει περιοριστεί μόνο στις 2 ταλίκες καθημερινά. Τα δεδομένα της Έγινας λοιπόν είναι αυτά. Θα πρέπει σαν και εγώ από την εμπειρία μου, αλλά και πριν που δεν είχα αναλάβει την αντιδημαρχία της ποιότητας ζωής, είχα κάποιες σκέψεις, κάποιες ιδέες, κάποια πράγματα το πώς θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Δυστυχώς με αυτά τα δεδομένα και όσο συνεχίζουμε να πηγαίνουμε τα απορρίμματα στη φυγή για να μεταφέρονται με τα καράβια, θα έχουμε τέτοια προβλήματα. Για μένα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος στο νησί, να δημιουργηθεί ένας χώρος, διαλογής, ούτως ώστε να μπορέσουμε να μειώσουμε και τον κόσμο και τον όγκο των απορριμμάτων, αλλά συγχρόνως να κάνουμε και διαχωρισμό των απορριμμάτων. Έτσι. Και μιλάμε ότι πρέπει να γίνει ένας χώρος, ούτως ώστε και η ανακύκλωση να μπορέσει να δουλεύει, αλλά και τα υπόλοιπα απορρίμματα. Ένας χώρος λοιπόν, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να ξεκινήσει μια προσπάθεια από το 0. Σήμερα έχει τη δυνατότητα η Δημοτική Αρχή να το πράξει. Φτάνει να έχει την πολιτική βούληση για να μπορέσει να το προχωρήσει. Εγώ προσωπικά για μένα θα πω ότι δεν είχα αυτή τη δυνατότητα το χρόνο για να μπορέσω, παρότι είμαι αυτή τη άποψη, δεν είχα αυτή το χρόνο και τη δυνατότητα για να μπορέσω να ξεκινήσω μια τέτοια προσπάθεια μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα. Για μένα λοιπόν, πρώτον είναι ότι πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο να κάνουμε διαχωρισμό των σκουπιδιών στην πηγή. Έχω εδώ μια εικονίτσα η οποία λέει ανακυκλώνω στην πηγή, δηλαδή στο σπίτι. Αυτό είναι το βασικό. Πρέπει να κάνουμε διαφήμιση, να γίνει ενημέρωση του κόσμου, ούτως ώστε να κάνει διαλογή στο σπίτι. Δεν μπορούμε σήμερα αυτό όλο το μεγάλο όγκο το οποίο συσσωρεύεται να προσπαθούμε να το μεταφέρουμε ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες με 2 αυτοκίνητα, με 2 ταλίκες. Είναι αδύνατο. Θα πρέπει λοιπόν, επειδή αυτή τη στιγμή έχει έρθει και ο υπόλοιπος εξοπλισμός για τη λειτουργία του καινούριου μηχανισμού, παρότι και εγώ είχα πει ότι θα λειτουργούσε, δεν μπόρεσα να το λειτουργήσουμε γιατί η εταιρεία, η προμηθεύτρια εταιρεία, είχε διάφορα προβλήματα και δεν μας έστειλε τα υπόλοιπα εξαρτήματα για να λειτουργήσει το καινούριο μηχανισμός. Σήμερα έχουν έρθει, μας ήρθαν 20 Αυγούστου μαζί με ένα κοντέινερ το οποίο είχαμε στείλει, όπως ξέρετε, για επισκευή για τη στεγανοποίησή των. Έχουμε στεγανοποιήσει τα 3 κοντέινερ τα οποία έχει ο μηχανισμός και τα υπόλοιπα εξαρτήματα τα οποία βρίσκονται στο νησί και θα πρέπει να συναρμολογηθούν, ούτως ώστε να ξεκινήσει η λειτουργία αυτού του μηχανήματος, του συστήματος. Με τη λειτουργία, αγαπητοί κύριε Τρή και κυρία Ζαραβέλα, πιστεύω ότι ο Δήμος, εφόσον θα λειτουργούν και τα υπόλοιπα οχήματά του, δεν θα πρέπει να αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα με τον παρόντα τρόπο έτσι που λειτουργεί σήμερα. Δηλαδή θα προσθεθούν άλλα 3 κοντέινερ που θα έχουν μεταφορική ικανότητα άλλους 70 τόνους. Συν αυτά τα οποία υπάρχουν σήμερα, καταλαβαίνετε ότι και η διαλογή να μην γίνεται στο νησί θα έχει τη δυνατότητα με όλα αυτά τα οχήματα
να μην αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα την καινούργια περίοδο. Δυστυχώς αυτά δεν υπήρχαν σήμερα. Και γι' αυτό και παρουσιάστηκε όλο αυτό το καιρό το πρόβλημα με τα απορρίμματα. Δεν οφείλεται σε αδυναμία κανενός, είτε δική μου είτε δική σας, αλλά και εσείς οι ίδιοι, ο ίδιος να είσαστε ή όποιος να ήταν σε αυτή τη θέση, με αυτά τα μηχανήματα που είχε σήμερα, αυτό το πρόβλημα θα παρουσιάζεται. Απλά γίνανε, εγώ προσωπικά έκανα κάποιες άλλες ενέργειες, κάποιες άλλες οι οποίες μας απέδωσαν με διαφορετικό τρόπο, αλλά δυστυχώς δεν μπορέσαμε να αντιμετωπίσουμε το μεγάλο όγκο το οποίο δημιουργείται. Θα ήθελα να κάνω ένα σχολιασμό εδώ όσον αφορά τη μεταφορά των σκουπιδιών με τα πλοία, με τους επιβάτες και όλα αυτά τα οποία γίνονται. Και βέβαια, δυστυχώς, όπως είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αυτός είναι ο τρόπος. Αν νοικιάσεις, όπως λένε, ένα ferry boat ή οτιδήποτε άλλο, μόνο και μόνο για να μεταφέρει τα απορρίμματα του Δήμου, είναι οικονομικά ασύμφορο. Αφενός μένω ότι σήμερα μας στοιχίζει και εμάς πάρα πολύ ακριβά η μεταφορά και η αναπόθεση των σκουπιδιών στη φυγή. Το καλοκαίρι να φανταστείτε ότι θέλουμε 1.100 ευρώ την ημέρα μόνο για εισιτήρια. Και δεν έχουμε και την αντιμετώπιση από τα πλοία, γιατί πολλές φορές μας αφήνουν στο Πειραιά είτε στην Έλληνα, ειδικά το καλοκαίρι, λόγω πληρώτες που αντιμετωπίζουν και δεν έχουμε αντιμετώπιση καλή, ούτως ώστε να μπορούμε να δουλέψουμε με τα αυτοκίνητα και να γίνεται η υπερισυλλογή σωστά. Λέω λοιπόν ένας πελάτης όπως είναι ο Δήμος, στις ναυτιλιακές εταιρείες που μας εξυπηρετούν το νησί μας, εμείς κάθε μέρα αφήνουμε εισιτήριο 1.100 ευρώ, συν γύρω στις 5.000, τα οποία είναι τα έξοδα που πληρώνουμε στη φυλή. Όπως καταλαβαίνετε, ένα έξοδο 6.000 μόνο και μόνο για αυτά, συν τα άλλα όλα, πετρέλαια, εκτός έδρας υπαλλήλων και όλα τα υπόλοιπα έξοδα τα οποία έχει η υπηρεσία κτλ. Ο σημερινός τρόπος είναι ασύμφωνος. Γι' αυτό είπα ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος διαλογής των σκουπιδιών και διαχείρισης των σκουπιδιών εδώ στο νησί. Βέβαια, όπως είπα για το ferry boat, ένα ferry boat μόνο και μόνο ήθελε για μεταφορικά τόσα χρήματα. Γύρω στις 5 με 6.000 μεταφορικά. Και αν προσθέσουμε και τα άλλα χρήματα τα οποία πρέπει να πληρώσουμε στον χώρο υγειονομικής ταφής, ο Δήμος δεν μπορεί να καλύψει τέτοια έξοδα. Έτσι, είναι ασύμφορα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ο μόνος τρόπος σήμερα που έχουμε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με τη μεταφορά των σκουπιδιών είναι η μεταφορά τους με τα πλοία. Μπορώ να πω ότι προκαλεί, λέει, μυρωδιά. Μυρωδιά είναι σκουπίδι. Μπορούμε να διορθώσουμε όσο μπορούμε κάποιες βλάβες που έχουν τα αυτοκίνητα. Όπως είπα προηγουμένως, αν θα μπει σε λειτουργία το καινούριο σύστημα των απορριμμάτων, έχει τη δυνατότητα η Δημοτική Αρχή να αντιμετωπίσει, να επισκευάσει κάποια οχήματα που τυχόν παρουσιάζουν πρόβλημα. Σήμερα θα την έχει αυτή τη δυνατότητα. Εγώ προσωπικά, και αναφέρομαι για μένα έτσι, δεν αναφέρομαι για τους άλλους συναδέλφους, δεν μπόρεσα να το κάνω γιατί και μια μέρα που έμενε εκτός λειτουργίας η μία ανταλίκα δημιουργεί το πρόβλημα. Και το ξέρετε πολύ καλά. Και σας είπα, ούτε κι εγώ αισθάνομαι ικανοποιημένος, αλλά βλέποντας έτσι αυτή την κατάσταση. Αλλά δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Θα την κάνω. Μισό λεπτό. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω και απλά έτσι να πω λίγο. Να κάνω ένα σχόλιο, έτσι, γιατί καμιά φορά γράφονται πράγματα τα οποία χωρίς να ξέρει κανείς. Γράφει, λέει και θεωρεί ότι και αυτά που λέει είναι σωστά. Δυστυχώς, όπως σας είπα, τα πράγματα είναι αυτά. Ένα και να κάνουν δύο. Δεν υπάρχει άλλη λύση έτσι σήμερα. Αν χρησιμοποιηθούν αυτά τα μέτρα τα οποία ανέφερα, θα διευκολυνθεί και πιστεύω ότι θα είναι σε θέση ο καινούργιος αντιδήμαρχος έτσι να τα λειτουργήσει και να έχει καλύτερα αποτελέσματα. Αυτό που θέλω να πω έτσι στην παρούσα φάση και έτσι όπως είμαστε σήμερα. Εάν είχα και εγώ τη δυνατότητα
έτσι και θα μιλήσω γιατί όσον αφορά τον αντιδήμο τον κύριο Γεννίτσα. Θα μου επιτρέψετε να κάνω έτσι, αυτή την παρατήρηση. Επειδή τυχάνει να έχει κάποια μηχανήματα, επειδή τυχάνει να τα χρησιμοποιεί με δικά του έξοδα, πληρώνοντας υπαλλήλους, το ένα τα άλλα κτλ. Εντάξει, διευκόλυνε μια κατάσταση. Αλλά αυτό δεν είναι λύση. 5 χρόνια δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η δουλειά και αυτός ο τρόπος αντιμετώπισης. Έτσι, θα πρέπει να βρεθεί ένας αποτελεσματικός τρόπος λειτουργίας και αντιμετώπισης του προβλήματος. Βέβαια, τελευταία, επειδή γίνεται μια προσπάθεια μέσω των συλλόγων για την κοποστοποίηση και για την διάδοσή της ή έτσι κλπ. Η κοποστοποίηση είναι αποτέλεσμα του διαχωρισμού των απορριμμάτων στο σπίτι. Δηλαδή, διαχωρίζουμε το σπίτι σε οργανικά, σε ανακυκλώσιμα και αυτό που μένει είναι για κοποστοποίηση. Η κοποστοποίηση λοιπόν για να γίνει πρέπει να υπάρχει και ο κατάλληλος χώρος αλλά και ο κατάλληλος εξοπλισμός. Δεν μπορεί σήμερα να υποχρεώσεις τον κόσμο να αγοράσει μηχάνημα δικό του για να μπορέσει να κάνει κοποστοποίηση ή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να φτιάξει κάποιο πρόχειρο δικό του ή ο Δήμος να προμηθεύσει κάποιους ανθρώπους, τις επιχειρήσεις μαζικής εστίασης, σε πειραματικό στάδιο, τις ξενοδοχειακές μονάδες, ούτως ώστε να δει και πώς λειτουργεί το σύστημα ή να κάνει ένα πιλωτικό πρόγραμμα σε μια περιοχή για να μπορέσει και να προμηθεύσει τον κόσμο με τους υλικούς κάδους για να μπορέσει έτσι να το λειτουργήσει ο φορέας της ποιότητας ζωής, ο τομέας της καθαριότητας. Η μέθοδος βέβαια και εφόσον εφαρμοστεί και η ανακύκλωση και η κομποστοποίηση συμβάλλει πάρα πολύ στη μείωση του όγκου των απορριμμάτων. Σήμερα η ανακύκλωση, όπως και εσείς στα σπίτια του ο καθένας, φτάνει στο 70 με 75% αυτών των απορριμμάτων είναι ανακυκλώσιμα. Συν το κομμάτι της κομποστοποίησης που και αυτό ανέρχεται σε ένα ποσοστό του 15%. Οπότε καταλαβαίνετε το υπόλοιπο 100%, τα υπόλοιπα απορρίμματα τα οποία μένουν για τη μεταφορά θα είναι πολύ λίγα. Ο όγκος του θα είναι πολύ μικρό, το βάρος είναι πολύ μικρό και θα έχουμε όφελος ως προς τη σωστή διαχείριση. Προς τα εκεί λοιπόν θα πρέπει να στραφούμε σε μια νέα αντίληψη των πραγμάτων, σε μια νέα αντιμετώπιση του τομέα της καθαριότητας για να μπορέσουμε να έχουμε και σωστά αποτελέσματα. Ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να κάνουμε και κάποια συζήτηση. Τι θέλετε. Έχω να ρωτήσω κάτι για το σπίτι. Αλλά ξεκινήστε. Κυρίες, λοιπόν, εγώ έχω μερικές ερωτήσεις για το θέμα της καθαριότητας, κύριε Τζίτζη, στην οποία σας έχουμε ασκήσει και στους μέσους ενημέρωσης πάρα πολύ σκληρή κριτική και νομίζουμε και δικαιολογημένα ως προς το γεγονός του ότι εκ του αποτελέσματος κρίνονται τα πράγματα τελικά. Το πρώτο ερώτημα είναι η διοίκηση της ΑΚΕΟΤ είχε αναλάβει από το 2010 και στο 2011, έχοντας ήδη έναν εξοπλισμό στα χέρια της, που δεν χρησιμοποιήθηκε επί 4 χρόνια και που νομίζουμε ότι μόλις τον τελευταίο χρόνο ξεκίνησαν κάποιες ενέργειες, επί δικιά σας δηλαδή ξεκίνησαν κάποιες ενέργειες για να αξιοποιηθεί αυτός ο εξοπλισμός, ο οποίος ήταν παρατημένος εκεί πέρα και τους περισσότερους φορές μας λέγανε ότι δεν υπάρχει μια ράμπα, δεν υπάρχουν κάτι κλειδιά, κάτι τέτοια πράγματα. Το δεύτερο είναι ότι με το 60% των πολιτών να είναι μαζί σας με βάση τις τελευταίες εκλογές. Δεν μπορούσατε να βρείτε κάποιους συμμάχους να σας βοηθήσουν να μαζευτούν τα σκουπίδια και μας λέτε τώρα ότι ο κ. Γεννίτσας επειδή έχει δικά του φορτηγά μπόρεσε. Θα μπορούσατε ενδεχομένως και εσείς να κάνετε κάποιες εθελοντικές συμμαχίες, κάποιες προσπάθειες να αντιμετωπίσετε το θέμα. Το τρίτο είναι, δεν είχατε το δικαίωμα να αναθέσετε τη μεταφορά των σκουπιδιών σε κάποιο ιδιωτικό φορτηγό ή κοντέινερ να τα πάρει από εδώ και να τα πάει απέναντι. Γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με την αποκομιδή, το γνωρίζω. Έχει να κάνει και με το πόσο μεταφορικό έργο μπορείτε να κάνετε. Δεν είχατε το δικαίωμα να αναθέσετε, διότι ο πολίτης συνεχίζει να πληρώνει τα τέλη καθαριότητας ως ανταποδοτικά τέλη και απαιτεί όσο πληρώνω εγώ, τόσο καθαρά να είναι και το νησί μου. Έτσι είναι μια απέτηση από τον πολίτη και δίκαια απέτηση νομίζω. Δεν έχει καμία σημασία αν ο Δήμος δεν έχει εξοπλισμό. Μου λέει αυτό που δίνω τα λεφτά μου, δώστε εκεί που πρέπει για να μπορέσω να έχω εγώ καθαρό
Μισή. Και το τελευταίο είναι ότι επειδή αναφερθήκατε κι εσείς σε ό,τι αφορά την μακροπρόθεσμη λύση του θέματος, που έχει να κάνει με χωροθετήσεις περιοχών που θα γίνουν κάποια πράγματα, με κάποιες μελέτες, αυτά τα 4 χρόνια διοίκησης Σακιώτη, έχουμε ασκήσει αυτή την κριτική επανειλημμένως. Θέλω μια απάντηση. Έγιναν βήματα, δηλαδή ο νέος δήμαρχος θα παραλάβει μια χωροθέτηση ή έστω μια πρώτη φάση διερεύνησης του πού πρέπει να χωροθετηθεί ένας παραδείγματος χάρη χιτή, αν είναι αυτά τα σχέδια. Ευχαριστώ πολύ. Όπως θέλετε. Δεν έπρεπε να διορθώνει. Όχι, δεν είναι διορθώσει. Καλά και. Παρατήρηση. Καλά. Λοιπόν, ξέρω, θα ξεκινήσω από την τοποθέτηση έτσι και την φράση του αποτελέσματος κρίνεται έτσι το έργο κτλ. Σίγουρα από το αποτέλεσμα κρίνεται κάποιος. Εγώ να πω για τον εαυτό μου, να μην πω για τους προηγούμενους 2 συναδέλφους έτσι, γιατί είμαι ο τρίτος από το συνδυασμό, ο τρίτος και κάτι άλλο. Τρίτος και καλύτερο. Όχι. Το καλύτερο το λέμε τώρα εδώ. Γιατί και το τελευταίο άρθρο δεν ήταν καλό. Το τελευταίο άρθρο. Ναι, το δικό σου. Εντάξει, επειδή εγώ έτσι είναι η δημοσιογραφία. Εντάξει, η δημοσιογραφία είναι καλή. Η δημοσιογραφία, και εσείς σαν επάγγελμα και έτσι έχετε το δικαίωμα να γράψετε και να ενημερώνετε τον κόσμο, να γράφουμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο σωστά και να γίνεται και... Αλλά όταν χρησιμοποιούνται έτσι εκφράσεις και χαρακτηρισμοί σε πρόσωπα έτσι, ειδικά για μένα, δεν νομίζω ότι είναι σωστό να προσπαθούμε να υποβαθμίσουμε την προσωπικότητα του καθενός, όπως και εγώ. Δεν θέλω, όπως και εσείς δεν θέλετε, έτσι, από τον καθένα έτσι, να συμπεριφέρετε με οποιοδήποτε απλά. Εγώ τα βλέπω, έτσι, αντίμονα αν μπορούσαμε σε όλους αυτούς, σε όλα αυτά τα άρθρα, σε αυτές όλες τις υποθέσεις, και εγώ προσωπικά έτσι, να κάτσουμε να κάνουμε, να αναπτύσσουμε διάλογο μέσα και μέσα, γιατί δεν θα βρίσκαμε ποτέ άκρη. Και ειδικά στα blogs τα οποία αναφέρονται και γράφονται και λέγονται, εκεί υπάρχει έτσι πλήρης ανακολουθία. Και μάλιστα όταν είναι και ανώνυμα, έτσι. Γιατί υπάρχει έλλειψη ενημέρωσης. Το καθένα βγαίνει και λέει ότι το κατέβει. Αυτό δεν είναι για σας, έτσι. Εμείς τι κάναμε και φέτος, έτσι, γιατί το κάναμε και πέρσι. Ενισχύσαμε την υπηρεσία καθαριότητας πέρσι με 2 απορριμματοφόρα, τα οποία πήραν από την Καλυθέα και από το Δήμο Αθηναίων, καθώς και φέτος. Τα ενισχύσαμε με ένα απορριμματοφόρο από τον Δήμο Αθηναίων. Επίσης, τον Αύγουστο κάναμε, θα ξέρετε πολύ καλά έτσι, κάναμε προκήρυξη και αναθέσαμε σε ιδιώτη την αποκομιδή των αδρανών υλικών. Πόρτα, όχι αυτά. Και μέχρι πρόσφατα, ακόμα και το Σεπτέμβρη, ο ανάδοχος, ο οποίος τελικά κατέληξε να πάρει την εργασία αυτή, ήταν ο κύριος. Πώς το κάναμε, το είδαμε το κάναμε. Αυτό και καλώς το κάναμε. Και πέρσι κάναμε πάλι, και επί δική μου θητεία μέσα αυτή την περίοδο, συνεργαστήκαμε και με την Επαγγελματική Ένωση κτλ. Και αυτή συνέσφερε και πέρσι. Και φέτος πάλι κάνουμε μια συνάντηση με την Επαγγελματική κτλ. Και πέρσι το κάναμε και φέτος το κάναμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε έτσι την κατάσταση. Αλλά δεν μπορείς να πληρώνεις τα έξω. Σήμερα, σας είπα, φτάνουν γύρω στις 6 και 6.500 μόνο και μόνο τα δικά μας οχήματα για να πάνε στον Πειραιά. Εάν μπορούσαμε όλο τον χρόνο να είχαμε μια τέτοια βοήθεια, δεν βγαίνει η καθαριότητα. Η καθαριότητα είναι μέσα σήμερα. Με τα έσοδα που έχει, επειδή τα τέλη είναι ανταποδοτικά, δεν βγαίνει οικονομικά. Μπαίνει μέσα η καθαριότητα. Και εγώ θα το πω και δημόσια, σας το λέω έτσι, για να το ξέρετε. Είχα εισηγηθεί αύξηση των τελών. Άσχετα τον αντίκτυπο που θα είχε ή, να το πω λαϊκά, έτσι, το βυξίδι που θα έτρωγα, έτσι, ή οτιδήποτε άλλο. Δεν μπορεί σήμερα. Πρέπει να βρεθούν έσοδα για την καθαριότητα. Είτε μέσω
ελέγχου των τετραγωνικών των σπιτιών, αυτό μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει και έχει γίνει. Είτε αύξηση καθαριότητα. Σήμερα έχει γίνει αύξηση των τελών τη υπηρεσία καθαριότητα από το 7. Από το 7 μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει ούτε μία αύξηση. Δεν μπορεί να γίνει όταν αυξάνονται τα πετρέλαια, όταν έχουμε του μισθού και τη στιγμή που δεν έχει και προσωπικό. Γιατί 7 άτομα σήμερα που λειτουργούν όλο τον χρόνο, 7 άτομα είναι συνοδοί των αυτοκινήτων που λειτουργούν όλο τον χρόνο. Είναι αδύνατο να μπορέσει με αυτά τα άτομα να κάνει όλη αυτή τη δουλειά. Αυτόν τον όγκο τον οποίο παράγουν. Έτσι. Και γι' αυτό παρουσιάζω αυτά τα προβλήματα. Και ένα άλλο παράγοντα ο οποίο συμβάλλει αρνητικά είναι η μείωση του προσωπικού. Γιατί συνταξιοδοτούνται κάποιοι, φεύγουν κάποιοι και δεν αναπληρώνουν. Σήμερα αναγκαστήκαμε φέτος να πάρουμε μόνο 3 άτομα. Τίποτα άλλο. Κανέναν. Γιατί δεν είχαμε έσοδα. Δεν είχαμε τρόπο να πληρωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι. Είναι και αυτό ένα αρνητικό σημείο στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Δηλαδή προσωπικό, λεφτά, πάνω απ' όλα το οικονομικό. Και η προθέτηση. Προθέτηση ακόμα περιμένουμε τον οργανισμό της Αθήνας, ο οποίος έχει διάφορα προβλήματα για να οριοθετήσει κάποιους χώρους. Ακόμα και ο σταθμός μεταφόρτωσης δεν έχει οριοθετήσει σήμερα. Εγώ αυτό που ήθελα να εντοπίσω είναι το εξής. Βλέπουμε από την αρχή της νέας θητείας πως υπάρχει μια ευταξία, μια τάξη στους υπαλλήλους του Δήμου. Και έχει εντοπιστεί από πάρα πολλούς ότι έχει αναφερθεί μάλιστα και στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο ότι πλέον οι υπάλληλοι του Δήμου μιλάνε ελληνικά στη Σκοτεινή. Καταλήγουν λοιπόν ότι δεν είχατε καταφέρει να βάλετε σε μια τάξη τους υπαλλήλους του Δήμου και γι' αυτό έχει δημιουργηθεί σύν τις άλλες αυτό το μεγάλο πρόβλημα στην αποκομή. Δεν ξέρω τι είπατε και στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί δεν το παρακολούθησα. Αλλά όλοι οι κατοικούντες στην Ελλάδα μιλάμε ελληνικά. Δεν νομίζω ότι εσύ μιλάς άλλη γλώσσα και εγώ άλλη γλώσσα. Έτσι και οι υπάλληλοι και το προσωπικό μιλάμε την ίδια γλώσσα όλοι. Απλά ίσως κάποιοι δεν θέλουν να καταλάβουν τις υποχρεώσεις τους. Παρά μόνο έχουν δικαιώματα. Επειδή και προηγουμένως μίλησε ο Κώστας ότι έχουν απέτηση ο κόσμος. Ο κόσμος έχει απέτηση. Σίγουρα και περιμένει από τη Δημοτική Αρχή και προσδοκά από τη Δημοτική Αρχή κάτι άλλο, κάτι καινούριο, κάτι σωστή αντιμετώπιση. Ναι, αλλά με αυτά τα δεδομένα δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο παραπάνω από αυτό που υπάρχει σήμερα. Δεν μπορεί να κάνει το επόμενο βήμα. Δηλαδή, ο τρόπος μεταφοράς είναι συγκεκριμένο. Τα αυτοκίνητα είναι συγκεκριμένα, μεταφέρουν συγκεκριμένο όγκο, δεν μπορεί να μεταφέρουν άλλο. Δηλαδή, δεν έχει άλλη δυνατότητα. Από το 45 που είναι σήμερα, το 70 που μεταφέρουμε εμείς το καλοκαίρι, μέχρι το 130, το υπόλοιπο σίγουρα μένει στον δρόμο. Δεν έχει άλλη δυνατότητα να κάνεις την αποκομιδή του, να κάνεις. Δεν γίνεται στην πράξη. Επομένως, μένει στον δρόμο. Πού να το πας. Και όταν μάλιστα υπάρχουν οι περιπτώσεις που ναι, μεν φεύγουν τα αυτοκίνητα και δεν μπορούν να έρθουν, και αυτό γίνεται πάρα πολλές φορές. Ιδίως Πάσχα, Δευτέρα, μέρες τέτοιες, το καλοκαίρι, έτσι δεν το συζητάμε. Πάρα πολλές φορές και φέτος πήγαν τα αυτοκίνητα και δεν ξαναγυρίσαν. Αυτό τι σημαίνει. 25 τόνους στο αυτοκίνητο και 25 τόνους που σημαίνει κάθε φορά ένα αμάξι είναι 50 τόνοι κάτω. Αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε, μπορούμε να το συλλάβουμε το τι γίνεται. Δεν λέμε ότι απλά δεν ήρθε σήμερα η Ιταλίκα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, αλλά είναι 50 τόνοι. Αμάζες των σκουπιδιών. Γιατί υπάρχει καθυστέρηση. Και μια μέρα με την άλλη σε πλακώνει. Έτσι. Αυτό λοιπόν δεν είναι θέμα. Μπορεί και οι υπάλληλοι, καινούργια δημοτική αρχή είναι, έχουν άλλη νοοτροπία, άλλο τρόπο, δεν ξέρω. Αλλά δεν νομίζω ότι υπήρχε ασυνεννοησία και η διαμαγεία όλα γίνανε μέσα σε μια εβδομάδα 10 μέρες. Ούτε η καθαριότητα αλλάζει σε 10 μέρες. Και όπως ανέφερα, δεν μπορείτε να αλλάξει στον τρόπο της διαχείρισης παρά μόνο με την λειτουργία του νέου συστήματος. Έτσι. Δεν μπορεί να συγκριθεί λοιπόν σήμερα η σημερινή περίοδος, αυτές τις μέρες, επειδή ο συγκεκριμένος αντιδήμαρχος, το οποίο έτσι δεν έχω ούτε στρέφαμε να δει ούτε έτσι προς Θεού, δεν υπάρχει. Επειδή έχει δυνατότητα να βάλει δύο αυτοκίνητα δικά του να τα μεταφέρει, εγώ δεν το είχα. Δηλαδή, τι έπρεπε να είχα εγώ αυτοκίνητα για να αντιμετωπίσω το πρόβλημα.
Ή όλοι οι αντιδήμαρχοι πρέπει να έχουν δικά τους μέσα για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα οικονομικά. Δεν μπορούμε να το κάνουμε, γιατί υπάρχουν και διαδικασίες οι οποίες δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν έχει κοντήλα στον προϋπολογισμό για να πληρώσει ιδιώτες, δεν μπορεί να μπει οικονομικά. Υπάρχουν και αυτά τα προβλήματα. Δεν είναι ότι δεν θέλεις, δεν μπορείς. Έτσι, και εγώ απλά θέλω δηλώνω, επειδή αναφέρθηκε για το Δημοτικό Συμβούλιο προχτές, απλά επειδή μου το είπαν, δεν πήγα να το δω, δεν περίμενα κάτι άλλο από την αντιπολίτευση. Όσον αφορά την τοποθέτησή της και την κριτική που έκανε για το φεστιβάλ. 4 χρόνια δεν έχει πει μια καλή κουβέντα. Τουλάχιστον κάποια προσχήματα ίσως θα έπρεπε να τα κρατήσουμε κάποια στιγμή. Γιατί στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο στράφηκαν εναντίον της γιορτής, κάνοντας άσχημη κριτική. Έχεις κάτι άλλο? Ναι, όσον αφορά και το φεστιβάλ Ιδράκου, μιας και πιάζουμε το πολιτιστικό κομμάτι, θα γίνει κάποιος απολογισμός, έχετε να μας πείτε κάποια δεδομένα θεατών, κάποια οικονομικά δεδομένα? Το φεστιβάλ Ιδράκου ξεκίνησε έτσι πριν 4 χρόνια, φέτος ήταν όχι τόσο καλή, όχι από θέμα οργάνωση, η οργάνωση ήταν πάρα πολύ καλή, απλά υπήρχε κάποια προβλήματα, είχαν ηχθίαση. Και πότε ο ένας έτσι, πότε ο άλλος αλλιώς, ήταν δύσκολο, για φέτος έτσι, ήταν δύσκολο να βρεθούν θίαση, πώς να το πω τώρα, να μην πω ότι καλή ή κακή, κατάλαβατε έτσι, αλλά υπήρχαν κάποιες δυσκολίες για την φετινή περίοδο. Παρ' όλα αυτά είναι ένας θεσμός ο οποίος έτσι αναβαθμίζει την Αίγινα, αναβαθμίζει τον πολιτισμό, δίνει άλλο πνεύμα και πιστεύω ότι και ο χώρος του Λαογραφικού Μουσείου που έγινε φέτος, ο άλλος χώρος του Λαογραφικού ήταν καλό, βοήθησε και επί τη ευκαιρία, έτσι μια που το αναφέρατε, ότι υπήρχε ένα σχέδιο για να διαμορφώσουμε τον αύριο χώρο του Λαογραφικού προς το καλύτερο. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε έτσι να τον υλοποιήσουμε αυτό το στόχο, αλλά πιστεύω ότι και με την καινούργια διοίκηση, επειδή και με τον κύριο Γαλάνη και με τον κύριο Μεσουλιά έχουμε συζητήσει, να έχουμε τη δυνατότητα να το περάσουμε και να τον πιάσουμε, να τον διαμορφώσουμε. Γιατί πραγματικά είναι ένας υπέροχος χώρος και μέσα στην Αίγινα και βοηθάει πάρα πολύ.